Coach, την Κυριακή υπάρχει ένα γειτονικό ντέρμπι, ένα παιχνίδι με τις όποιες ιδιαιτερότητες έχει. Ποιες είναι αυτές? Εντάξει, πρόκειται για ένα τοπικό ντέρμπι. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνει αυτή η μεταξύ Αρενιού και την ομάδα του Μεσολόγγι. Θυμάστε όλοι στον πρώτο γύρο εδώ το γήπεδο ήταν γεμάτο. Η φιλοξενία μας ήταν άριστη απέναντι στην ομάδα του Χαρίλαου. Και ευελπιστώ το ίδιο να συμβεί και την Κυριακή στο μάτς του Μεσολογγίου. Σίγουρα το γήπεδο θα είναι γεμάτο. Υπάρχει η ιδιαιτερότητα ότι η ομάδα του Χαρίλαου καίγεται για την νίκη, γιατί προέρχεται από 3 σερί ήττες και βρίσκεται χαμηλά στα βαθμολογία. Το άγχος είναι στην ομάδα του Χαρίλαου. Εμείς δεν έχουμε άγχος, είμαστε ψηλά στη βαθμολογία. Εμείς θα πάμε να παίξουμε το παιχνίδι που παίζουμε ως συνήθως στα εκτός έδρας μας, που είμαστε πάρα πολύ σκληροί φέτος. Και αν όλα πάνε καλά και πανηγυρίσουμε μια μεγάλη εκτός θα είναι πολύ σημαντική, γιατί η συνέχεια θα μας κρατήσει πάρα πολύ ψηλά στη βαθμολογία και θα είναι ό,τι καλύτερο για μας. Θεωρητικά πετάτε από πάνω σας ένα άγχος, αλλά είναι ένα παιχνίδι στο οποίο φαίνεται ότι στόχους έχουν και δύο ομάδες. Δηλαδή, ο στόχος της τριάδας ή της διάδας υπάρχει και για τον ΝΑΟ, ακόμα και μετά από αυτό το παιχνίδι. Για τον Τρικούπη όμως είναι ένα παιχνίδι το οποίο τον κάνει να αποφύγει τις χαμηλές θέσεις σε περίπτωση νίκης. Εσείς αφήνετε αυτό το κομμάτι για σας το πιο ψηλό? Για τον Τρικούπη το μάτς είναι τελικός, έτσι. Γιατί η Σούβα προέρχεται από 3 σερί ήττες εκτός έδρας, έχει πολύ δύσκολο πρόγραμμα. Τρέφω μεγάλο σεβασμό για την ομάδα του Χαρίλαου. Είναι μια ομάδα με πολύ καλό ρόστερ, πολύ γεμάτο ρόστερ. Τον αδικεί η βαθμολογική θέση που βρίσκεται. Εγώ την περίμενα πιο ψηλά την ομάδα φέτος του Χαρίλαου. Αλλά δεν ξέρω τι συμβαίνει στην ομάδα. Δεν πάνε καλά, είναι χαμηλά. Θέλουμε οπωσδήποτε νίκη για να ξεφύγουν από τις τελευταίες θέσεις της βαθμολογίας. Και αυτό περιμένουμε να γίνει ένα πολύ δυνατό, πολύ σκληρό μάτς. Γιατί η ομάδα του Χαρίλαου τα παίζει όλα για όλα τη Κυριακή. Αντίθεση με εμάς, οι οποίοι είμαστε πιο χαλαροί μέσα σε εισαγωγικά. Γιατί είμαστε ψηλά στη βαθμολογία. Παίζουμε ένα εκτός έδρας μάτς σε μια πάρα πολύ δύσκολη έδρα, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη έδρα του Χαρίλαου. Αλλά η ομάδα μου είναι έτοιμη, έχουμε δουλέψει καλά. Έχουμε αποδείξει ότι στα εκτός έδρας μάτς είμαστε πάρα πολύ δυνατοί φέτος. Και αυτό περιμένουμε να συμβεί και την Κυριακή στο γεμάτο γήπεδο του Μεσολογγίου. Αυτή ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Τι περιμένετε, πώς πιστεύετε ότι θα είναι το γήπεδο? Εντάξει, το γήπεδο θα φλέγεται. Φέτος ιδίως κάθε μάτς του Χαρίλαου που έχουμε δει είναι γεμάτο γήπεδο σε όλα τα μάτς. Οπότε την Κυριακή θα είναι 2 φορές. Δηλαδή πιο φανατισμένος κόσμος, θα έχει πιο πολύ παλμό η εξέδρα. Είναι τοπικό τέλος όπως είπαμε στην αρχή. Θα μας περιμένουν σίγουρα πάλι μέσα σε εισαγωγικά, αλλά έχουμε δείξει ότι η ομάδα μας φέτος δεν καταλαβαίνει από έδρες στα εκτός μάτς. Αλλά ευελπιστώ να μην γίνει τίποτα, να παιχτεί μόνο καθαρό παιχνίδι μες στο γήπεδο και να μην ξεχάσουμε ότι στον πρώτο γύρο που φιλοξενήσαμε στην ομάδα του Χαρίλαου εδώ, η φιλοξενία μας ήταν άριστη, δεν είναι πιο παραμικρό, παρόλο που το γήπεδο μας ήμασταν γεμάτο. Αυτό περιμένουμε και εμείς να αντιμετωπίσουμε την Κυριακή στη Μεσολόγγι. Μια καλή φιλοξενία και ο καλύτερος θα κερδίσει. Λοιπόν, η τελευταία ερώτηση είναι: την προηγούμενη εβδομάδα ξεπεράσατε και το εμπόδιο της Χάνθ. Ο ΆΟ φέτος έχει ταβάνι. Τι γίνεται? Υπάρχει και η σκέψη ακόμα ότι μπορεί να βρεθεί πολύ πολύ ψηλότερα? Δηλαδή ακόμα και μέσα στη διάδα. Θα σου απαντήσω όπως απαντώ σε κάθε συνέντευξη. Εγώ από πέρσι από ανάλογα εβδομάδα και η δικιά μου φιλοσοφία και τη διοίκηση πάμε παιχνίδι με παιχνίδι. Στο τέλος θα κάνουμε τη σούμα. Κατατάω κουραστικός θα το παραλαμβάνω συνέχεια, αλλά δεν κοιτάω. Κοιτάω κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Αυτή τη στιγμή κοιτάμε το μάτι της Κυριακής του Μεσολογγίου, να δούμε το αποτέλεσμα και από εκεί προχωράμε. Στο τέλος θα κάνουμε θα δούμε πού θα τερματίσουμε στη βαθμολογία. Δεν σκεφτόμαστε ούτε για άνοδο ούτε για παραμονή. Στόχο μας είναι να τερματίσουμε μια θέση παραπάνω από την περσινή που ήταν η 5η. Τώρα θα δούμε στο τέλος σε ποια θέση θα είναι αυτή. Έτσι, είμαστε προσγειωμένοι, είμαστε ταπεινοί, όπως κάναμε από πέρσι, το ίδιο κάνουμε και φέτος, σερνή, ταπεινοί και προχωράμε παιχνίδι με παιχνίδι. Κόντς, ευχαριστούμε, καλή επιτυχία.